Γεια σας παιδιά, σήμερα θα γυρίσουμε ένα βίντεο εδώ πέρα. Θα παίξουμε Murder Mystery 2 με τη Σταματία, που στο YouTube τη λένε Cornelia Official. Κάντε subscribe. Γεια σας. Το part 1 το έχει στο κανάλι της και το part 2 θα το κάνω εγώ. Λοιπόν, εγώ είμαι Murderer. Κάθε πάει αυτό. Εγώ είμαι Incent. Εγώ θα πάει αυτό. Πρόσεχε που πας να μην με σκοτώσεις. Όπα, περίμενε, πάω πίσω. Για να μην με σκοτώσει. Κάτσε, έστειλε μήνυμα κάποιου. Μου έστειλε μήνυμα ο Νίκολος ότι μας έκανε friend. Βρήκα το σερίφι, είναι στην αυλή. Στην αυλή είναι. Ακούς. Ναι, είμαι άφηση στο Murderer. Εγώ είμαι οκ, εντάξει, δεν είμαι ούτε καλή ούτε... είμαι μέτρια. Μου έστειλε μήνυμα ο Νίκολος ότι θα, πώς λέγεται τώρα, κόλλησα, περίμενα, ότι μας έκανε φίλους, αλλά δεν μπορούμε να βγούμε το παιχνίδι γιατί έχουμε τα βίντεο. Τώρα θα βγούμε αν είναι σε λιγάκι. Σε λίγο, ναι, θα βγούμε. Σε κανένα δεκάλεπτο. Εντάξει, πόση ώρα είναι, τώρα 2-3 λεπτά έχει πιάσει σίγουρα. Σερίφης πάλι, δεν γίνεται, δεν είμαι. Μόνο με το σερίφης είμαι λίγο καλός. Εγώ με το σερίφης είμαι λίγο καλός, αλλά... Εγώ Vincent. Μου έχει κολλήσει το This is a 3-second song. Μου έχει κολλήσει. Με φάει. Bye. Κάτσε παιδάκι, σε κλείδωσα. Ποιος είναι? Δεν ξέρω. Κάπου από πάνω ακούστηκε ή κάτω. Κάτω είναι, κάτω είναι. Από εδώ. Έξω είναι ο μπλε. Φάτονα. Φάτονα ρε μου. Πίδα. Όχι εμένα. Fuck. Μπράβο, τι να σου πω. Τώρα με έφαγε και εμένα. Εντάξει. Ρε φίλε, όταν είναι αυτός δεν μπορώ να το πετύχω γιατί χοροπηδάει όλη την ώρα. Κανονικά έτσι πρέπει για να μην σε πιάνει. Εντάξει, όμως αν κάποιος έχει aimbot... Περίμενε ένα λεπτό, έρχομαι. Μιλάμε 3 ώρες.
Έλα. Σερίφης. Ακούτε, ήρθε η μαμά μου, πρέπει να κλείσω. Οκ. Έλα. Bye. Γεια. Λοιπόν, παιδιά, δυστυχώς το βίντεο θα σταματήσει εδώ, γιατί η σταματία έκλεισε, συγγνώμη.